Βάζουμε εμείς οι δύο βίντεο. Καλησπέρα μάγκες, είμαστε εδώ στο επόμενο βίντεο. Τώρα θα πάμε πάλι για τρόλ. Ετοιμαστείτε, δείτε το μέχρι το τέλος. Περίμενε λίγο ρε. Ναι μάγκες, τέλος πάντων πάμε. Είναι part 2. Θα κάνουμε ένα κανάλι και ανεβάζουμε εμείς οι δύο μόνο. Τι λες ρε, θα κάνω κι άλλο ρε. Εγώ θα το φτιάξω, θα ανεβάζω εγώ βίντεο. Ωραία, Θα κάνω, φτιάξεις ναι, εσύ. Ωραία, θα ανεβάζουμε μόνο με σένα και εγώ. Μόνο εγώ και εσύ θα είμαστε εκεί πέρα. Ωραία. Έχει άνοιγμα ρε. Οπα, μάγκες, νομίζω πηδήξαμε λάθος στον δρόμο. Κατέβα. Όπα μάγκες, έχω κολλήσει. Έλα εδώ, κατέβα και να το κάνουμε. Ακολούθαμε. Όπα μάγκες, νομίζω θα πάμε λίγα τρελά. Ακολούθαμε. Στείλ' το, Μία- γρήγορα, στείλ' το. Δίπλα στον αστυνόμο, δίπλα. Μίλα του. Να δεις κάτι, πες του, δες κάτι. Καλησπέρα κύριε αστρονόμε. Καλησπέρα. Δες κάτι, πες του. Επειδή Δέξτε είναι το, καλύτερη δέξτε ημέρα. το. Όπα, τι κάνετε ρε. Δεν τρέπεστε ρε. Στείλ' το πάλι. Ρε αστυνόμε, τι κάνετε. Όπα. Τι κάνεις ρε αδερφόρεξη. Στείλε κι άλλο. Αστυνόμε, να σου κάνω μια ερώτηση. Έλα, δες Θα το. μπορούσα να βοηθήσω. Όπα. Άσε με ήσυχο ρε. Έλα από το δίπλα μου, δες, έλα. Τι κάνετε ρε αστυνόμε, τι κάνετε ρε, άντε ρε. Ω, άσε με ήσυχο. Δεν ξέρω, να είσαι δίπλα μου. Μωρέ είναι άντρα. Άλεγγα, είσαι δίπλα μου. Έλα δίπλα μου. Έλα δίπλα μου. Έλα, δέξτε το. Έλα δίπλα μου και δέξτε το. Αν σου βάρεσε Άλεξ. Άλεξ το δεκτής. Αστυνόμε, έλα εδώ ρε. Τι κάνετε ρε. Αδερφέ, τι κάνεις. Άσε με. Αστυνόμε, θα φύγω, sorry εντάξει. Ανοίξε πόρτα. Στείλε κι άλλο. Για να φύγεις. Στείλε ρε. Θα στείλεις ρε. Στείλε ρε. Τι ωραία. Wait. Θα μου στείλεις. Θα με πάρει μαζί του. Με παίρνει μαζί του. Άλεξ, πες, ας τον άντρα, ας τη γυναίκα μου, πες, ας τη γυναίκα μου. Ρε στείλ' μου, ήρθε κι άλλος, στείλ' το γρήγορα ρε. Όχι. Γιατί? Εγώ τρίο και δεν θα έλεγα. Μπρο, ναι, θα με πάρει μαζί του. Ρε βλάκα, στείλ' το να το κάνω σε αυτόν ρε. Ναι. Γρήγορα ρε. Έλα. Φακράς. Όντως. Ναι. Μην μιλάς, κάτσε. Ρε μαλάκα, έφαγα την τσίτρα μαλάκα. Πω. Αυτό ήταν μάγκες, έφαγα την κάτσε. τσίτ. Τώρα Τι? αυτό έγινε. Τα λέμε στο επόμενο γιατί Μπρο, πού λες να με έφαγα πάει την τώρα. τσίτ. Καλή συνέχεια και κάντε όλοι εγγραφή και like. Θα τα πούμε. Τι?